Στις 19 Αυγούστου, ο Ρόκι οδηγήθηκε στο δικαστήριο Δίκαιο, στο ανώτατο δικαστήριο νούμερο 5 της πολιτείας του Ιλινόης. Διάβασε στον κατηγορούμενο τα δικαιώματά του. Του διάβασα τα δικαιώματά του, εντυμότατε. Έτσι δεν είναι, Κλάνση? Σίγουρα τα διάβασε η τιμότατη, έτσι δεν είναι ο Χάρα? Αϊ το έκανε, τον άκουσα με τα αυτιά μου, έτσι δεν είναι μπακ? Αϊ Πατρίκιος Μάρτης μου, διάβασα κατά γράμμα τα δικαιώματα του Μασκαρά, έτσι δεν είναι, Κλάνση? Αϊ παλικάρι, δεν το έκανε αυτό ο Χάρα? Εντάξει, φτάνει. Έχει να πει κάτι υπεράσπιση πριν ανακοινώσω την ποινή? Μια στιγμή, ετοιμότατε. Θέλω να θέσω στο δικαστήριο με παραβίαση του habeas corpus, του corpus dialecti και του iussurum, διότι ο πελάτης μου στερήθηκε τα δικαιώματα του ipso facto, lux severitas και η pluribus unum και ετούμε την άμεση αποφυλάκησή του βάσει το προηγούμενο που έχει θέσει στο άρθρο 8, παράγραφος 95 της υπόθεσης Rogers κατά Semper Fidelius. Η υπόθεση απορρίπτεται. Ευχαριστώ. Δεν πέρασε καιρός όσο το Ρόκι να επιστρέψει στα γνώριμα κόλπα του. Έλα, Μαξί, ξανίδωσε το κάσι. Κοίτα πίσω, βλαμμένε. Περίμενε με ηλίθιες, σταμάτα.